Ασφάλεια. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, στην Αχαΐα υπολογίζεται ότι περίπου 35.000 οχήματα κυκλοφορούν ανασφάλιστα και οι αρχές τώρα επεξεργάζονται σχέδιο για τον εντοπισμό τους. Πληθαίνουν τα οχήματα που είναι ανασφάλιστα και κυκλοφορούν στους δρόμους της Αχαΐας. Λόγω της οικονομικής κρίσης, πολλοί ιδιοκτήτες αυτοκινήτων πλέον δεν μπορούν να πληρώσουν ούτε το ασφάλιστρο. Στην Αχαΐα υπολογίζεται ότι υπάρχουν 35.000 κινούμενες βόμβες, δηλαδή 25.000 ανασφάλιστα γιοταχή και 10.000 δίκυκλα. Παίρνουν γιατί δεν έχουν χρήματα και ψάχνουν οικονομικό ασφάλιστρο. Οι συμβάσεις που έχουμε κλείσει με τις εταιρείες πλέον είναι σε χαμηλό επίπεδο, οπότε μπορεί κάποιος να βρει ανάλογα με το κόστος που θέλει να βρει και να ασφαλιστεί, γιατί τα πρόστιμα είναι τσουχτερά σε αυτούς που δεν ασφαλίζονται. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ένωσης Ασφαλιστικών Εταιριών, στην Αχαΐα κυκλοφορούν περί τα 104.000 γιοταχή και 54.000 δίκυκλα, εκ των οποίων παραμένει ανασφάλιστο το 25%. Σε περίπτωση που οι οδηγοί εντοπιστούν από την τροχέα, κινδυνεύουν με μεγαλύτερο πρόστιμο από το ποσό με το οποίο θα ασφάλιζαν το αυτοκίνητό τους. Αν φανταστείτε ένα αυτοκίνητο 10 ύπων με ασφάλιστρο περίπου, τώρα σας λέω, 140 ευρώ το εξάμηνο, αν δεν ασφαλιστεί, το πρόστιμο είναι στα 500 ευρώ. Άρα αναλογιστείτε τις συνέπειες που θα έχει πέρα από το πρόστιμο και σε ένα συμβάν που θα γίνει. Μάλιστα, η Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων έχει καταγράψει αναπόλη και νομό τον αριθμό των οχημάτων που είναι ανασφάλιστα και οι ιδιοκτήτες τους από την περιοχή θα κληθούν να πληρώσουν 250 ευρώ πρόστιμο, ενώ η τροχέα θα κάνει σαφάρι για τον εντοπισμό όσων κυκλοφορούν με ανασφάλιστα οχήματα. Κάποτε, όταν παίρναμε ένα καινούριο αυτοκίνητο, σαφώς θα θέλαμε να το ασφαλίσουμε από όλους τους κινδύνους. Πλέον δεν παίρνουμε και καινούργια αυτοκίνητα και η μεικτή γίνεται κάτω των 5 ετών αυτοκίνητο. Τέλος, θα δίνεται η δυνατότητα στους οδηγούς να αποφύγουν το πρόστιμο αν μέσα σε 20 μέρες από την ειδοποίηση της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων εμφανίσουν ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Σύσκεψη προκειμένου